Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα θα ανοίξουμε διάφορα σνακ. Είμαστε εδώ για να δοκιμάσουμε σνακ από τη Σλοβακία. Για λίγο έχασε 100 ευρώ. Να ξέρετε, έχει αφήσει 100 ευρώ κάτω στη ρεσεψιόν. Θα χαλάσει κάτι μέσα στο δωμάτιο, του κρατάμε 100 ευρώ. Και όσο μας χρεώσουνε. Είμαστε εδώ για να δοκιμάσουμε σμακ. Πάλι. Όχι, Snacks από Σλοβακία. Snacks από Σλοβακία. Εδώ είμαστε σήμερα έτσι κι αλλιώς. Πριν λίγο πήγαμε και τα πήραμε. Δεν ξέρουμε καν τι έχουμε πάρει. Εδώ ο Μιτσάρας ό,τι έβρισκε στο ράφι το πιάνε και τώρα τη σακούλα. Έχουμε μια σακούλα εδώ δίπλα μας που έχει μέσα διάφορα σνακ. Θα τρώτε όλοι ό,τι και να είναι. Θα βαθμολογούμε αντικειμενικά, ωραία. Α, αυτά που πήρα εγώ. Κοκοσόβε βαντσέκι. Με κόκα. Πώς το είπε ο Βαντζέκι. Πας καλά ρε. Διάβασε τι λέει, τι είναι ρε μαλάκα να ξέρουμε. Σλοβακικά ρε ηλίθιες. Δεν έμαθε Σλοβάκικα, είσαι εδώ 4 ώρες. Εδώ είναι το όνομα βρε ηλίθιε. Το κοκοσόβε βερτσιέρκι. Αυτό είναι. Αυτό θα δοκιμάσουμε. Είναι σπασμένα ρε μα, έτσι όπως τα πέταξες βρε ηλίθιε. Δεν φίλε, έτσι ήταν μέσα στη σακούλα. Σας παρακαλώ, μην κολλάτε μαλακίες. Τους βλέπετε πως είναι. Και τη σακούλα θα φάνε. Φέρε εδώ. Μπράβο, άσου το ρε βλάκα. Έλα, τσιμπήστε. Κάτι σαν πιτιφούρι είναι. Με σοκολάτα και μπισκότο. Τι ρε φίλε, αφού έτσι. Ποιος θα απευθύνεται ρε. Τι είναι το πιτιφούρε ρε. Τι είναι τα πιτιφούρε. Όλα ή όλα ή τίποτα. Για μπισκότο ένα ευκαιράκι. Ναι, 7, 7. 5, 6. Το μάθεις πήγαινε και θα το... Σοκολάτα, λιέτσνο, μπίλα, μπιέλα. Και με λέκο έχει και χωρίς λέκο. Από ό,τι καταλαβαίνω είναι σοκολάτα που έχει σταφίδες, φιστίκι. Είναι αυτή εδώ πέρα. Στουντέντσκα, είναι φοιτητική. Κρεμμύδι είναι αυτό. Αυτό εδώ είναι κρεμμύδι αυτό. Έχει σταφίδες μέσα. Ναι. Ναι. Α, είναι ωραία. Κόψε κομμάτια, από ένα κομμάτι ο καθένας. Για κάτι μας κάσουμε. Δεν θα με ξεράσουν. Φέρε μου ρε! Όχι αυτό. Πάρε θυμά. Έλα, φάω το Άλεξ, Αυτό θα φάω το. πάρεις, είναι πολύ σταφίδα. Είναι σταφίδα με σοκολάτα είναι. Έχει και πορτοκαλί. Δεν καταλάβω ρε φίλε τι είναι αυτό. Ένα ταχταρμάς είναι. Χωρίς σταφίδα. Και χωρίς σταφίδα πάλι 2 έτρωγε. Όχι 2. Πολύ είναι. 4. Εγώ θα βάλω 7,5 παιδιά. Πολύ κακή σοκολάτα είναι. Εγώ τέτοιες σοκολάτες αγοράζω και μόνο μου, δηλαδή μου αρέσουν οι συγκεκριμένες που έχουν σταφίδες και. Φίλε, εντάξει, τι γούστα είναι αυτά. Εντάξει, όλοι ξέρουμε νομίζω ότι είναι αυτά. Πουράκια είναι. Απλά. Είναι πουράκια! Α, είναι μισά-μισά, παιδιά. Κάποια είναι με λευκή σοκολάτα νομίζω και κάποια είναι με μαύρη. Κάποιοι δεν προλάβανε. Έγλειψε. Κάποια από πίσω και δεν μπροστά. Ένα και ένα, τσιμπάτε. Ένα και ένα. Ένα και ένα μαύρο και ένα άσπρο. Έλα. Πρόλαβε. Το λευκό. Να χαλάει λίγο που είναι λευκή σοκολάτα. Ωραία είναι. Η λευκή είναι πολύ ωραία, μέχρι στιγμή. Αυτό είναι το πουράκι. Δεν πάει λευκή χάζελνατ ρε φίλε. Φέρε ωραία μετά. Ναι, φίλε, όμως η μαύρη είναι. Δεν μου πάρει η λευκή χάζελνατ. Τόσο χαλιά. Δεν μ' αρέσει. Παίρνει ένα 7 η λευκή Και δεν μ' αρέσουν. παίρνει ένα 9. Συμφωνώ, παιδιά. Θέλω να αγωνώ. Και παίρνει 9 γιατί δεν είναι καπρίς, στο πείσμα. Το καπρίς, το παγωμένο, Παίρνει 11. παίρνει 11. Παίρνει 11. Να. Για πες βαθμολογία. Είπα. 7 στη λευκή, 9 στη μαύρη σοκολάτα. Εσύ. Στο άσπρο 4. Μαύρο. Το μαύρο του βάζω 8. Το άσπρο να μ' άρεσε πιο πολύ. 7 και 6. Στη μαύρη 6. Ναι, δεν μ' άρεσε. Εγώ θα βάλω 6 στην λευκή και 8,5 νομίζω στη μαύρη. Το νερό από Ιταλία. Σπαγκότερο. Εγώ αυτό. Εγώ τον διάλεξα. Ντουπέτκι. Φιλέ, είναι ντουπέτκι. Γιατί όμως τον πίστεψα για λίγο. Όταν σου μιλάω θα κάνει ντουπέτκι. Συγγνώμη, να δείξουμε όμως λίγο τι είναι. Είναι κάτι σαν κρακεράκια Σαν αποτυχημένα μπέικρολς είναι. με γεύση ντομάτα και Έτσι είναι. βασιλικό, δεν ξέρω. Ντομάτο και βασιλικός. Φίλε, εμένα μου αρέσει πως μυρίζει. Για μυρίσου. Μυρίζει ωραία.
Σαν κάτι που έχουμε και εμείς στην Ελλάδα είναι, ρε. Αλμυρό αρκετά. Δεν είναι κράκερ. Δεν είναι κρακεράκι. Κάνα είναι κράκερ όμως. Είναι κάτι ανάμεσα από κράκερ Ναι. και bake rolls. Είναι πιο μαλακά από τα bake rolls, τα κλασικά. Έχουν το σχήμα βέβαια, αλλά είναι σαν κρακεράκι, φανταστείτε το. Είναι αρκετά αλμυρά, έχουν έντονη γεύση ντομάτας. Ναι, πάρ' το από εδώ, φέρνω το επόμενο τώρα γιατί θα το φάμε όλα. Βαθμολογία. Εμένα μ' άρεσε αρκετά. Για σνάκες 8,5. Δεκάρι παίρνει αυτό γιατί είναι το αγαπημένο με εμένα στην Ελλάδα. Πόσο? Δεκάρι. Είναι τα αγαπημένα μου, ρε φίλε, αυτό τα Κανένα. γράμματα. Δεν παίρνει 10 ποτέ. Βάλε 9, εντάξει, 9. 9,9 θα βάλει. Δεν το θέλω. Άστα εδώ. Ψάρι. Άστα εδώ να παίζουνε. Αυτά θα είναι εδώ, αυτά είναι μεγάλη. Γκιαζντόφσκε, Σεμιάκοβε, Λουπιένκι. Αυτός έπαιζε στην Μπαρσελόνα. Και είχε εδώ πέρα τον Μπαρμπαστάθη, Ναι, μάλλον ναι, που ναι. μάζευε τις πατάτες. Δεν γράφει τίποτα άλλο. Ούτε αγγλικά ούτε τίποτα. Δεν ξέρω. Είναι με αλάτι. Είναι Φέρε, θα σου πω τι Κλασικά. γίνεται. είναι κλασικά. Είναι κλασικά. Ω, Κλασικά κλασικά, πατατάκια. μυρίζια. Περίμενε. Πόφο φίλε. Μυρίζει λίγο σαν να περνάει ένα αποστάβλο. Φάει. Κάτι που είχα κάτι μικρή που είχα κάτι πατάκια. Δεν έχω καταλάβει τη γεύση, είναι αλήθεια σου λέω. Αλλά είναι φανταστικά. Κλασικά δεν είναι πεζοντίνα. Όχι, δεν είναι κλασικά. Όχι. Εγώ να πάω. Έχουν πάνω κάποιο μπαχαρικό Με ένα το πατάκι οποίο δεν μόνο. μπορώ να καταλάβω τι είναι σε γεύση. Έχει κάτι. Μπράβο. Ένα πατάκι όταν ήμασταν μικροί ήταν έτσι τέτοια γεύση. Παιδιά, εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ, είναι φανταστικά. Εγώ είπα. Εγώ 10 φίλε. Ειλικρινά από τα πιο ωραία πατατάκια που έχω φάει στη ζωή μου. Όχι. Ναι, για μένα. Από τα πιο ωραία που έχω φάει στη ζωή μου, φίλε. Αυτά εδώ είναι, άμα τα βρείτε κάπου, δοκιμάστε. 8,5. Πόσο? 8,5. Εγώ θα δώσω 8, λέω 8. Καλά ήταν, φίλε, δυνατά. 8 εγώ. Εγώ, φίλε, από τα καλύτερα, ίσως τα καλύτερα πατατάκια που έχω φάει στη ζωή μου. 8. 10. Πάλι σε γλυκό θα έχει. Όχι, όχι, άρα. Θα γεστούμε Αυτό πάνω. έπιασε. Obsession Cookies. White Chocolate, Red Velvet. Εγώ το διάλεξα. Από το Red Velvet και ότι είναι cookies. Με αυτό εδώ, Από την το Red εμφάνιση. Φίλε, θα είναι παράδεισος. Πάμε, μια μπουκιά παραδείσου. Κολλημένα πατάκια στο δόντι. Παράδεισος ήταν, ναι. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε. Red Velvet ρε φίλε, γλυκό με cookies, τι άλλο θέλεις ρε φίλε, και λευκή και σοκολάτα. Ωραία. Ναι ρε φίλε. Το. Εντάξει, νομίζω καλύτερο. Ζωγράφισε. Εγώ φίλε, θα τσιμπήσω άλλο ένα. Από αυτά το καλύτερο. Γιατί δεν τα έχουμε. Δεν τα έχουμε στην Ελλάδα όλα αυτά. Παιδιά, πολύ καλά. 8,7 εγώ. Δεκάρι αυτό, ελπίζομαι. Δεκάρι. Φίλε, εγώ θα πάω στο 9,5 αυτό μόνο και μόνο επειδή εκείνο ήταν πιστεύω το δεκάρι το δικό μου. Σαλμυρό. Γενικά, δεν νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε. Άμα μου δίνεις αυτά τα δύο, δηλαδή θα πήγαινα εκεί κατευθείαν. Αλλά άμα μου δίνεις οτιδήποτε άλλο εκτός από εκείνο, θα πήγαινα εδώ 1000 φορές. Δηλαδή, άμα δεν σου είναι εκείνο. Σου είναι Είναι αλληλότιο. Μπαϊ. Θα πάω μου σκότα. Όχι, εσύ σε παρακαλώ, όχι. Δεν ξέρω καν, πες θα πάει κανένα χιλιάρικο να ξέρω. Εγώ δεν είμαι. 7 και πολύ είναι. Τι λες ρε μαλάκα. Δεν μου αρέσουν τα αγγλικά ρε παιδιά. Είναι σε άλλη γλώσσα. Είναι σε άλλη γλώσσα. Όχι, μα θα το φάω. I don't like Εγώ it. θα κάνω. Φίλε, ήταν πολύ καλό. Εγώ που δεν είμαι τόσο πολύ, φίλε, είναι το. Τα cookies μου αρέσουν βέβαια, γενικά ό,τι υπάρχει σε cookies. Δεν είναι cookies αυτό τώρα, εντάξει. Cookies είναι ρε φίλε, εντάξει. Πού είναι ρε φίλε, μπισκότα. Πολύ γλυκό ρε φίλε. Αυτό που δεν έχει πιέσει το νερό ρε φίλε όμως. Καλό το κρύο. Καλό το κρύο μέχρι εδώ ήταν. Τι λέει, μακάρι να ήμουν και εγώ εδώ. Το σφυρός. Όχι, με τη Μαρία μιλάω. Τι? Πάντως άμα έχει έρθει και ο αδερφός εδώ μέσα στο μαλάκα πιστεύω θα ήμασταν πολύ πένα. Το στέλνουμε μας παίρνει πράγματα από τα περίπτωση αυτά. Πρώτο τελευταίο για σήμερα. Τι λες ρε, έχουμε Μα αυτά τα πρώτο πρώτα. τελευταίο είναι. Πρώτο τελευταίο από φαγητά.
Πατατάκια, εντάξει. Πάπρικα πατατάκια, απλά λέγανε πάνω Σλοβάκια και. Θα τα συγκρίνουμε. Με τι, έχεις Τα δικά μας. Πριτσούτου! Πριτσούτου πάπρικα, δεν είναι ό,τι και ό,τι πάπρικα, είναι πριτσούτου. Ο Πριτσούτος έτσι δεν ήταν. Ωρε φίλε, μυρίζει πάπρικα. Άντε ρε, γιατί πάπρικα πάνω. Εντάξει, όλοι τα ξέρουμε τα πάπρικα πατατάκια. Κάτσε. Έμα. Δεν είναι αδιάφορα, αλλά δεν είναι και τα top που έχω φάει σε πάπρικα. Είναι αρκετά καλά όμως. Δεν είναι κακά, είναι τραγανά, είναι Και θα λέγω λεπτά. πιο έντονη την πάπρικα. Ω, κι άλλο. Ναι, Εντάξει, δεν είναι αδιάφορα ρε φίλε, αλλά δεν είναι και από τα καλύτερα. Είναι αρκετά τίμια. Είναι τίμια πατατάκια. Ρε φίλε. Είναι κομπλέ, είναι πολύ κομπλέ. πατάκι μαλάκα. Ένα εφταράκι. 6. Τώρα ήταν ωραίο πατάκι. Εφτάρο. Αλλά αυτά εδώ μαλάκα όσοι πίνουν τσιγάρα. Ναι, Μίτσο. Μίτσο. Τι. Θέματα μου. Επόμενο. Επόμενο και τελευταίο. Δεν πειράζει, έτσι όπως θα έκανες φρυγανιά αύριο θα πάρουμε κοτόπουλο και τη γανίσουμε. Σιγά. Με πάτικα. Με τι. Τελευταίο. Αυτά δεν ήθελε, εσύ τα διάλεξες. Εγώ το ανοίξω, φέρω. Λακασίτος Τσίλι γράφει τσίλι πάνω. πικάντε. 2. Δεν ξέρουμε τι έχει μέσα, είναι γλυκό, είναι καραμέλες, είναι σοκολάτα, δεν ξέρω τι είναι. Να το κάτσει εδώ. Σαν σμάρτις νομίζω είναι. Καραμέλες Τσίλι πικάντε 2 από το 3. Έχει και τρία. Εγώ δεν τρώω από αυτά. Πάω πω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ούτε μισό. Τι έχει, έχει γράμματα, έχει αριθμούς πάνω. Ο καθένας θα φτιάξει το όνομά του και θα το φάει challenge τώρα. Αλλιώς Λαμμένο σε. κολώνεται. Κόκκινα σμάρτις με διάφορα γράμματα που μάλλον είναι Παρένα. το όνομα το δικό τους. Λακασίτος και Άλλος απλά το έχει τα έχει, γράμματα σε σμάρτις. Σμάρτης είναι. Στο τέλος και ναι. Ξέχνα το τσίλι. Στο τέλος και ναι. Ναι, πάμε. Όσοι δεν μπορείτε καθόλου τα καυτερά, μην τα δοκιμάσετε. Έφαγες. Έφαγα, ναι. Είναι γκέι. Σμάρτης. Εντάξει, και άμα φας 5-6-10 θα καείς. Βλέπεις. Εσύ που δεν τρως ας πούμε πάρα πολλά καυτερά θα καείς. Θα καείς. Φίλε, όχι, εμένα μ' άρεσε. Εμένα Και μου. μπράβο μου που το έφαγα. Όχι. Εγώ βάζω σε αυτό, βάζω ξεκάθαρα. 3. 2. Τόσο πολύ. Α, 3. Δεν έχει ουσία, φίλε. Καυτερή σοκολάτα, μόνο μαλάκα. Τώρα σοκολάτα με μέτα, ρε Μιτσό. Σμάρτης, καυτερή σοκολάτα. 7. Όχι, 7,5. Αλλά δεν λέγεται αυτό. 7,5 ρε φίλε. Πιο γρήγορα. Έλα, κάνε. Με ξαναβάφτισε ο Πούστης. Μου έκανε squirt στα μούτρα. Κοίτα μου τη σκουμπί στην κόλλη. Λοιπόν, θα βάλω εδώ λίγο. Μεζέ. Εσάς που δεν σας άρεσαν. 8 μου ήρθε το πάνω. Λοιπόν, έχουμε εδώ ένα ποτό. Tiger Invasion. Power is back. Μου φαίνεται για Power Energy Drink. Είχα Power Rangers μου φαίνεται. Ναι, τέτοιες Μας μαλακίες. άρεσε, το πήραμε. Δεν ξέρουμε τι είναι. Καλή μας τύχη. Σας ελέγχει. Αυτό το χρώμα έχει. Και πρέπει να είναι ενεργειακό ποτό. Καρπουζάκι είναι, Ναι, καρπουζάκι. ναι, καρπούζι είναι. Καρπούζι είναι, για μας. Καρπουζάκι είναι αυτό, ωραίο. Και βάζει μακριά. Ναι, ενεργειακό ποτό είναι καρπούζι. Και είναι και πολύ δυνατό Δεν φίλε. είναι μόνο καρπούζι αυτό. Πολύ έντονο καρπούζι. Έχει ακτινίδιο. Παιδιά είναι πολύ ωραίο. Για καρπούζι ενεργειακό ποτό. Γιατί είναι ωραίο. Έχει κάτι άλλο μέσα, ή μόνο εγώ το. Τσέρι, μήπως έχει. Ναι, ναι. Παίζει να έχει και μια δόση από Σαν το- κεράσι. Πάντως αυτό στο μαγαζί δεν ήθελε να μας το κεράσει. Το πάρεις. Επόμενο. Τι είναι αυτό, γάλα είναι αυτό. Ποιος και γιατί το πήρε αυτό, ας πούμε. Ποιος ήθελε να δοκιμάσει κάτι τέτοιο στη Σλοβακία, ας πούμε, που δεν μπορούσε να το βρει οπουδήποτε αλλού, οποιαδήποτε άλλη στιγμή της ζωής του. Τι είναι αυτό, ρε. Νερό καρύδας. Νερό καρύδα. Αυτός ο μαλάκας το πήρε, ρε, τον είδα το γαμμένο. Νερό καρύδα πήρε. Βάλε τη μύτη μέσα, βάλε. Να κουμπίσει το νερό, βάλε. Βέβαια μου σου αρέσουν τσακάλατα καρύδας και όχι μόνο. Ποιες.
Έρχεται. Τώρα έρχεται, το ορκίζομαι. Ναι, τι έγινε, γιατί. Τίποτα, μας άγγιξε παιδιά, μείναμε μπαταρία στην GoPro και έχουμε ξεχάσει την άλλη μπαταρία κάτω στο αυτοκίνητο. Γιατί Γιατί ο Θωμάς ο Βλάκας είπε να Ο Θωμάς ο Βλάκας. Ο Θωμάς ο Βλάκας ρώτησε άμα θα χρειαστούμε και τη δεύτερη μπαταρία. Την μπαταρία είναι ηλίθιη και δεν πήρε. Γιατί ρώτησα. Θέλουμε την μπαταρία. Πού να ξέρω κι εγώ. Εντάξει, γνώμη. Παιδιά, αυτό. Και δεν είναι μόνο από αντεπόπο. Σαν κάτω νομίζει. Δεν έχει μόνο κάρτα. Δοκίμασε τώρα, έχει μιλάς. Δεν πάει καλά αυτό. Εσύ δοκιμάσαι το πρώτο. Γάλα καρύδας. Μην το πάρετε ποτέ. Όχι γάλα καρύδα, νερό καρύδας. Δεν είναι τώρα μετά από όλα αυτά. Ευτυχώς. Όχι, όχι. Ναι. Δεν Να είναι. πάνε να Όχι, όχι. Είναι πολύ λίγο. Θα κάνουμε τώρα. Δεν γίνεται να το πιω τώρα αυτό. δεν είναι καν γάλα, δεν είναι. Είναι τι νερό από λίμνη. Είναι σαν να πίνεις νερό από λίμνη. Ρε βλαμμένο το ζουμί της καρύδας είναι. Το άρεσε ρε μαλάκα. Είναι χάλια. Είναι χάλια, είναι σαν να πίνεις λίμνη. Είναι σάπιο. Είναι άνωστο, αδιάφορο. Τι Όχι, άνωστο, είναι χάλιο. Είναι χάλια. Μ' αρέσει καρύδα ρε βλάκα. Εδώ θα έχουμε το πρόβλημα. Μάγκο, μπανάνα και passion fruit. Και νομίζω ότι είναι smoothie. Απλά λιμενίτα λέγεται η εταιρεία. Τι μαλακίες πάλι έχουμε πάρει. Δεν σας αρέσουν τα smoothie. Ρε μαλάκα, πάλι με τι θα κάνουμε αυτό ρε φίλε. Παιδιά, για το Θεό, δεν μπορώ να πιω ρε, έχουμε φάει πάρα πολύ να φάμε να πιούμε τέτοια. Δεν θα ανοίξει πένα. Καλό είναι. Είναι ωραίο, αλλά είναι πολύ πιστό. Ωραία. Έλα, κέρνα. Ότι δεν έκανες έτσι με το προηγούμενο και έκανες έτσι με αυτό. Κέρνα. Πάμε και εδώ. Αρχίζω με το ξέρεις με τους χυμούς. Με τους χυμούς είμαι πάρα πολύ περίεργος. Με όλα είσαι περίεργος. Βαθμολογία στο smoothie. Γιατί δεν βάζαμε στο άλλο. 7,5 στο smoothie. 7,5. Ναι. Καλό. Αφού δεν σ' αρέσουν λες. Δεν σου πω δεν ήταν ωραίο, δεν τα πίνω αυτά. Δεν μου τη δίνουν τα κομμάτια και τέτοια που είναι τόσο πιστό, δεν μπορώ. 4, 8. 9. Το χάλα κάνει έτσι το κάνω. Ναι. Βάλω ας μην το βαθμολογήσουμε τώρα. Αυτό τελικά θα το βαθμολογήσουμε. Κάνει. Μετά. Πολύ κακό. Ένα. Άμα μπορούσα να βάλω 0 ή μείον, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ, οπότε 1. Ένα. Το μαλακή θα πει. Και άμα το δώσει να πει θα πει καν. Πες να. Όχι, το πίνω εγώ τώρα, δεν μπορώ να το βαθμολογήσω το πράγμα. τώρα. Ωραία, θα το αφήσουμε για αύριο. Ας το βάλω, δεν θα το παίρνω ποτέ το πιω. Ωραία. Τι είναι αυτό. Το έχω ξεχάσει αυτό. Organic kombucha. Kombucha berries. Και όσοι καταλάβατε, Καμπέρι. καταλάβατε. Τι είναι kombucha να Τι είναι πούμε. όμως, έχει ανθρακικό αυτό μέσα. Κομπούτσα. Κομπούτσα είναι. Έχει χαϊκό. Δεν έκανε το μαλακή. Έχει ανδρικό. Έλα. Δεν ήξερα τι είχε ανδρικό. Νόμιζα πως Δεν φαίνεται. Δεν ήξερα ρε βλάκα, δεν είδα τι ήταν. Δεν ξέρω τι έχουν αθραγικό ρε θωμάκι κουμπούτσα. Ναι, κομπούτσου η μπλε, όχι η ροζ. Τι γεύση είναι αυτό. Κουμπούτσα. Μπέρι. Κόφι μπέιμπι. Μην έχει γεύση ίδιο με το όνομα. Παιδιά, μόνο που το βλέπω και το μυρίζω σαν Fanta Exotic μου φαίνεται. Κάτι τέτοιο είναι. Έλα. Ε? Μου βάλες 10 στο γάλα και. Μαλάκι βρωμάει. Τι εξώτηκε ρε. Παιδιά, είναι κομπούτσα. Μαλάκα όντως είναι. Είναι Βρωμάει. για τον κομπούτσο είναι. Βρωμάει. Μάκης είναι και θεόξυνο. Όχι φιλέ, άμα έχεις να το πω πιο φιλέ. Είναι Στιφό. Ναι, δεν είναι πολύ. τίποτα, Μίτσο. στη Μίτσο, φόβο. είναι τίποτα. Είναι ουδέτερη γεύση. Δεν τρώγεται έτσι. Είναι ουδέτερη. Δεν είναι ασύρικη. Δεν έχει γεύση. Πιες το, είναι στη φόβο. Δεν είναι. Όπως Είναι, το- είναι, ναι, είναι σαν να πίνεις στα λούκα αυτά τα ανθρακούχα νερά με μια γεύση αδιάφορη. Γιατί μυρίζει έτσι ρε. Δεν ξέρω. Αλλά δεν είναι άσχημο, είναι αδιάφορο τελείως. Και πώς μου θυμίζει. Κάτι Σοκολάτα. Τι Μια σοκολάτα με φουντούκι. Έτσι μου τα σκάει εμένα, σαν φουντούκι. Τι, Τι μπέρις, μόνο μπέρις δεν είναι αυτό, δεν ξέρω. Μίτσο, πήγαινε. Θα σου πω σε εγώ πάρε το συμπήρα. Πώς να βγάλεις το καλό σου, παρακαλώ. Έχει υπάρχει καλό. Το τελευταίο μας είναι Coca-Cola. Η Όχι. αρχοντική κοκακόλα. Αρχοντική Coca-Cola. Royal Crown Cola από το 1905 λέει. Υπάρχει κι άλλο μετά από αυτό. Gives every gentleman time to slow down and enjoy the moment. Δηλαδή με λίγα λόγια, σε αποπεθαίνει. Δεν ξέρω. Να το κουνήσω και αυτό να... Όχι! Είναι το μπουκάλι μαύρο ή έχει πάρει χρώμα το. Όχι, το μπουκάλι είναι μάλλον. Έχει ποτίσει. Ναι, είναι το μέσα τι είναι άσπρο. Για χωρίς τη μύτη μέσα, αλλιώς δεν μπορώ να δοκιμάσω να δεις. Κουμπάκι όλα, μύτη. Δεν το κάνει πέρα. Όχι, Έχει θαρρικό τουλάχιστον. Ναι, λες και του λέει.
Τώρα δεν ξέρω αν έχει αφήσει γεύση το προηγούμενο. Μυρωδιά έχει αφήσει. Γεύση. Μυρωδιά, το προηγούμενο. Κάτω λίγο έτσι και. Μυρίζει λίγο ποδάρι, λες. Από το προηγούμενο. Ή πριν του μισό τα πόδια εδώ. Παιδιά, θα σου πω ακριβώς τι είναι. Εγώ. Κοκόλα. Κοκακόλα που την έχεις Όχι, όχι. Είναι Coca-Cola, λες και μόλις την έχεις ανοίξει. Αλλά είναι από ένα πολύ γνωστό γερμανικό μαγαζί. Σούπερ μάρκετ που όλοι ξέρουμε. Που είναι ελεύθερο way. Ναι, δεν έχει καθόλου. Έχει γεύση που θα αφήσει την Coca-Cola ανοιχτή και θα πας να πιεις από την ίδια Coca-Cola μετά από 2 μέρες. Άρα, Αλλά έχει τι μου κρατήσει. λες, έχει πολύ ανθρακικό. Αλλά έχει κρατήσει το ανθρακικό. Και τι χάνει η Coca-Cola μετά από 2 μέρες. Το ανθρακικό χάνει, δεν χάνει τη γεύση της. 5. 5,5. Όχι ρε. 5,5. Οχτάρι. Εμένα που μου αρέσει η Coca-Cola, εγώ του έβαλα και 8,5. Όχι, πολύ καλή. Δηλαδή, άμα σου φέρει κανονική Coca-Cola, τι θες βάλεις, 12. Στο αρχίζουν δεν θα το καταλάβω να κάνω. Άμα ήταν. Αυτό με την κανονική Όλα Coca-Cola. δεν θα το καταλάβω. Παιδιά, Εγώ προσωπικά δεν θα το καταλάβω να μιλέ. Κοίτα. Δεν θα το είχα σκεφτεί καν. Όχι, φίλε, είναι πολύ καλό. Μ' αρέσει. Εμένα μου αρέσει. 5. 8,5. 8,5-9 σίγουρα. Άρα. Ωραίο. Και ωραία συσκευασία. Έτσι αγχωτική, ωραία. Σκοτεινή. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Βάλε, Αυτά για τη Σλοβακία. ωραία. Αυτά για τα σνακ της Σλοβακίας. Γενική εντύπωση για τα σνακ. Μόνο τα φαγητά. Γενική εικόνα, Εντάξει, έχω φάει πολύ καλύτερα. γενική εικόνα για τα σνακ. Έχω φάει καλύτερα. Όλα μαζί θα τους έβαζα ένα 6,5. Εντάξει, με 200 φέρει 7 όλα μαζί. Ένα 60. Εφτά. Εγώ θα βάζα ένα 8, 8,5. Από τα Βάζω 7 από τα φαγητά. και αυτό το 7. Μόνο φαγητό. Ένα Τα 7. σνακ μας. Ναι. 7,5. Ένα 7 δεν βάζω. 8,5 θα βάλω εγώ, φίλε, γιατί είχε πολύ δυνατά πράγματα. 7,5. Εσύ τι βάζεις σε όλα τα snack, χωρίς αυτά που είπα. Τα στάκα, ξέρω, παιδιά, 5. Τα ποτά, παιδιά, δυστυχώς. Στα ποτά, Στο smoothie έβαλε ένα. Τι, δεν θυμάμαι. η Coca-Cola που βάζεις. 9,5 δεν θυμάμαι. Ξεχωριστά λέμε. Όχι, φίλε, αλλά η αλήθεια είναι ότι το μόνο που μας ανέβασε λίγο στα snack. Τα cookies και τα πατατάκια. Οπότε έχω δίκιο. Αυτά ήταν τα εντάξει, δύο δεκάρια ρε φίλε και τα άλλα ήταν γύρω στο 8-9. Και τα άλλα δεν ήταν χάλια. Δεν Όλα ήταν να τα πας και να πεις ότι Όχι, αλλά είναι θα τρώγες, όλα ποιητικά, τα τρώγες. ποιητικά. Όλα τρογόντουσαν. Ήτανε δυνατά, δεν είχαμε snack που είπαμε ρε φίλε αυτό δεν τρώγεται όπως τα ποτά. Τα ποτά δεν, εντάξει. Τα ποτά που βάλεις Coca-Cola στο τέλος. Αλλά πώς θα το βάλεις το 4, ούτε 4, μία θα πω. Το πρώτο ήταν ωραίο. Τέλος πάντων, γενικά μια καλή εικόνα από